Φίλες και φίλοι, γεια σας. Αντένα και τροχός της τύχης και απόψε. Σε λίγο κοντά σας, Δάνης Κατρανίδης και Κρίστα. Σκηνοθέτης Μεγακλής Βιντιάδης, καλή διασκέδαση. Καλησπέρα σας. Γεια σας, μαζί σας και απόψε πάλι με την Κρίστα. Και ο Δάνης. Τον Αλέξανδρο, το σκηνοθέτη μας και τον κόσμο. Αυτό τον υπέροχο κόσμο που μορφαίνει την εκπομπή μας. Την κάνει ευχάριστη και διασκεδαστική. Διασκεδαστική, αυτό ήταν. Πολύ σωστά. Πάμε να ξεκινήσουμε πιο σωστά ακόμα. Πάμε. Ωραία. Να γνωρίσουμε και τους παίκτες μας. Καλώς ήρθατε στον τροχό της τύχης. Καλή επιτυχία και στους τρεις για να γνωριστούμε καλύτερα. Ο Νίκος. Το επώνυμο? Τετράδης. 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 Πολύ ωραία. Τι δουλειά κάνεις? Φοιτητής είμαι. Φοιτητής. Ναι. Σε ποια σχολή? Στη βιομηχανική. Βιομηχανική. Ναι, ναι. Καλή επιτυχία εύχομαι. Καλά με τα πηγαία. Έχεις κάποιο χόμπι που ασχολείσαι? Ακούω λίγο μουσική, παίζω λίγο κιθάρα, όποτε βρω χρόνο παίζω μπάσκετ. Ακούστε, όλα από λίγο, αλλά κάνει τα πάντα. Και μπάσκετ, αθλητισμό και μουσική. Μπράβο. Έξω. Η Λίτσα. Μαστρογεωργίου. Μαστρογεωργίου. Έτσι καθαρά, να το λες, το όνομά σου είναι πάρα πολύ ωραίο και Και μεγάλο. παραπέμπει κι αλλού. Μαστρογεωργίου, ο Μάστορας ο Γεωργίος. Έτσι. Λοιπόν, τι δουλειά κάνεις? Είμαι φαρμακοποιός. Φαρμακοποιός. Ό,τι χρειαστούμε και όταν εισηγήσουμε στη Λίτσα δηλαδή. Κάποιο χόμπι που έχεις? Διαβάζω, ακούω μουσική. Διαβάζεις, Απλά ακούς μουσική, πάρα πολύ ωραία. Αυτά είναι χόμπι, πάρα πολύ ωραία. Καλλιεργούν την ψυχή, γενικά και τους ανθρώπους και τις σχέσεις. Ο Χρήστος. Πασχάλης, το αντίθετο. Πασχάλης. Ιδιωτικός υπάλληλος. Ιδιωτικός υπάλληλος. Χόμπι. Ξεκούραση. Ξεκούραση. Αυτά είναι κλασικό ελληνικό χόμπι, έτσι. Ξεκούραση, εδώ είμαστε. Πολύ ωραία. Εδώ θα παρακαλέσω τον Αλέξανδρο να μας πει τα δώρα που διεκδικούν οι παίκτες μας απόψε. Ένα αυτοκίνητο Nissan Sunny MPI, κορυφαίο σε επιδόσεις, μεγάλη ασφάλεια αλλά και μεγαλύτερη οικονομία. Η ErgoStars προσφέρει μια στερεοφωνική τηλεόραση Samsung 21 inch με ενσωματωμένο βίντεο, ένα mini hi-fi Samsung, ένα δίπορτο ψυγείο καταψύκτη Samsung 18 κυβικών ποδών και ένα φούρνο μικροκυμάτων Samsung 29 λίτρων. Τέλος, το γραφείο ταξιδίων Heronia Travel θα σας ταξιδέψει στο Παρίσι για 7 ημέρες. Αυτά είναι τα δώρα του τροχού για απόψε. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και από εμάς. Ευχαριστούμε τον Αλέξανδρο. Θα αρχίσουμε τώρα με το πρώτο puzzle που ανήκει στην κατηγορία έκφραση. Πάρα πολύ απλό. Έκφραση είναι έκφραση ζωής, έκφραση σχέσης, όπως θέλετε πάρτε το. Ξεκινάει ο Νίκος. Στα χέρια σου ο τροχός. Καλή αρχή, καλή επιτυχία και για τους τρεις. Θυμίζω μονάχα πως θα πρέπει να δίνετε έτσι μια δύναμη αρκετή στον τροχό. Όχι, εντάξει, αρκετά τώρα, αρκετά. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Σίγμα. Σίγμα, 3 τα σίγμα. Ωραία η εκκίνηση του Νίκου. Ξανά ο τροχός στα χέρια σου, γοργά, σταθερά, να κάνει τουλάχιστον μια ολόκληρη στροφή γύρω από τον άξονά του. Για να έχουμε και κάποιες εκπλήξεις που συνήθως είναι ευχάριστες στον τροχό της τύχης και μόνο ευχάριστες. Για 100.000 δραχμές. 100.000 δραχμές ο Νίκος. Το γράμμα. Ταφ. Ταφ. 3 τα ταφ. 3 τα λέει ο Νίκος. Για πάμε. Έλα μπράβο. Έλα να δούμε τη συνέχεια. Για να δούμε τι θα δούμε. Βγήκαν κιόλας 3 και 3, 6 γράμματα βγήκαν κιόλας στην έκφραση. Για να δούμε τι θα δούμε. Δώρα κοινού θα δούμε. Δώρα κοινού. Ο Αλέξανδρος μας λέει εδώ το δώρο κοινού. Μόρις. Μόρις σημαίνει μεγάλη χωρητικότητα, μεγάλη οικονομία, αντοχή και διάρκεια στον χρόνο. Μόρις. Το μοναδικό για 40 πιάτα και 12 ποτήρια. Διαθέτει από σκληρινδί νερού, 2 φτερωτές και 3 αντλίες νερού. Μια προσφορά της Μόρις. Ευχαριστούμε τον Αλέξανδρο και εσύ μας λες τώρα, όχι δεν γίνεις ξανά τον τροχό. Για 30.000 δραχμές μας λες το γράμμα. Κάπα. Κάπα. Δεν υπάρχει ένα κάπα, υπάρχει, το άκουσα εγώ, δεν υπάρχει όμως. Κακός. άλλα δεν Βιάστηκε το κάπα να βγει μόνο του. Να μην ξαναβγεί το κάπα μόνο του, να μην ξαναβγεί. Ωραία, να μην ξαναβγεί. Χάρηκε και το μηχάνημα και έξε μέχρι ντύν και μετά είπε συγγνώμη το μηχάνημα μόνο του. Για 50.000 δραχμές το γράμμα. Πι. Πι. Ένα το πι. Ένα το πι. Συνεχίζει η Λίτσα. Βγαίνουν τα γράμματα ένα-ένα. Ξαφνιάστηκε και η Κρίστα, αλλά πάντα με το χαμόγελο. Πάντα με το χαμόγελο. Χρεοκοπία, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Μπροστά είναι ο τροχός, μπροστά είναι και το παιχνίδι. Σωστά, ο Χρήστος ξεκινάει πάλι. Μπροστά είναι το παιχνίδι, ας πούμε, τώρα ξεκινάει το puzzle. Και όντως τώρα αρχίζει. Δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε και το πλεονέκτημα ότι έχουμε και γράμματα που έχουν ανοίξει. Για 20.000 δραχμές το γράμμα. Το νι. Νι, όπως νήσος. Ένα το νι. Σωστά. Προχωράμε. Βγαίνουν αρκετά γράμματα. Υπενθυμίζω την κατηγορία. Έκφραση. Έκφραση κατηγορία και τη δυνατότητα να αγοράσετε ένα ή περισσότερα φωνήεντα για 50.000 δραχμές το γράμμα. Μη. Μη, όπως μανί. Ας πούμε, ένα το μη. Συνεχίζει ο Χρήστος. Και ακούμε τον τροχό να κελαϊδάει. Και όταν κελαϊδάει ο τροχός, φέρνει συνήθως κάποια έκπληξη και πάντα ευχάριστη. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Χ. Χ. Ένα το χ.
Φροντίζει ο Χρήστος και λέει τα γράμματα που είναι κοντά σου για να μην σε κουράζει, Χρήστο μου. Για να μην κουράζει την Κρίστα. Ο Χρήστος τα λέει που είναι κοντά τα γράμματα. Για 50.000 δραχμές το γράμμα. Το ξύ. Ξύ. Δεν υπάρχει το ξύ. Ο Νίκος παίζει. Έτσι. Με θάρρος και άνεση. Δεν θέλει πολύ ζόρι ο τροχός. Απλά, έτσι μαλακά, γιατί για σας γεννάει για να φέρει τώρα 30.000 δραχμές το γράμμα. Το λάμδα. Λάμπε! Δύο τα λάμπε! Δύο τα λάμπα. Γοργά. Ξανά ο τροχός. Αν θέλεις μπορείς να αγοράσεις ένα φωνή ή και περισσότερα. Εκτός αν ξέρεις κατευθείαν το puzzle. Αυτό ισχύει και για τους τρεις σας. Έτσι. Θα πούμε τώρα πως για 40.000 δραχμές το γράμμα. Ρο. Δύο τα ρο. Ένα ρο. Κι άλλο ένα ρο. Έγιναν πάρα πολύ κοντά το ένα στο άλλο. Συνεχίζει. Έτσι. Μην χάνετε τον ενδιαφέρον για το παιχνίδι, αλλά αυτό δεν πρέπει να σας κάνει να χάνετε το κέφι σας. Για 10.000 δραχμές το γράμμα. Β. Β. Δεν υπάρχει το Β και παίζει η λίτσα. Ξανά, οσμόνη γυνή ανάμεσα από δύο άντρες, έτσι με χαμόγελο και σιγουριά και αισιοδοξία αντιμετωπίζει τα 2.500. 2.500. Ξανά ο τροχός στα χέρια της λίτσας και αν ξανάρθει το 2.500 η λίτσα θα έχει 500.000 δραχμές μετρητά δώρο του αντένα. Κοντά ήρθες, δεν πειράζει την επόμενη φορά για 30.000 δραχμές το γράμμα. Δέλτα. Δέλτα! Δεν υπάρχει το Δέλτα, ο Χρήστος παίζει. Η σειρά σου, Χρήστο, να βοηθήσεις να προχωρήσεις με αυτό το puzzle που δείχνει ότι είναι εύκολο, αλλά τελικά δεν είναι και τόσο εύκολο, γιατί οι εκφράσεις για 10.000 δραχμές το γράμμα. Ήψιλον. Ήψιλον! Α, συγγνώμη, και εγώ παρασύρθηκα και είπες το ύψιλον με τόση σιγουριά. Γύρισα και εγώ να πω ύψιλον, δεν λέμε ποτέ φωνή, είναι άκυρο. Σύμφωνα λέμε στον τροχό. Ναι, Νίκο, στα χέρια σου ο τροχός. Σωστά, υπενθυμίζω ότι έχετε πάντα τη δυνατότητα να αγοράσετε ένα φωνήεν. Το είπα και πριν. Μην το ξεχνάτε. Γάμα. Για 40.000 δραχμές το γράμμα, γάμα. Δεν υπάρχει το γάμα. Η λίτσα. Για ελάτε. Μ' αρέσει όμως έτσι η συμμετοχή του κοινού που φώναξε, πρόλαβε και φώναξε το όχι. Όχι φώναξε ο κόσμος μας. Όχι φώναξε και μας βοήθησε. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Φι. Φι. Ένα το φι και τέλος το σύμφωνα. Τέλος το σύμφωνα. Εδώ σε αυτό το σημείο ή αγοράζεις φωνήεν, υποχρεωτικά πλέον, ή λες το puzzle. Θα αγοράσω το Α. Το α, δύο τα α. Ακούω. Να αγοράσω όλο ένα. Μπορείς να αγοράσεις ακριβώς άλλο ένα. Το όμικρον. Όμικρον. 4 όμικρον. 4. 1, 2, 3, 4. Και ακούω. Να πω το puzzle. Βεβαίως. Το μυαλό του παίρνει 1000 στροφές. Το μυαλό του παίρνει 1000 στροφές. Αυτό είναι το puzzle. Η Κρίστα μας δείχνει όλα τα γράμματα. Το μυαλό του παίρνει 1000 στροφές. Και βλέπουμε πως έχει 530.000 δραχμές. Ο Νίκος. 530.000 δραχμές και κερδίζει το πρώτο puzzle που μας λέει ο Αλέξανδρος. Ποιο είναι το δώρο του πρώτου puzzle. Το κέντρο επίπλου 40 στο Σταυρό Αγίας Παρασκευής, η πρώτη κοινοπραξία που ιδρύθηκε στην Ελλάδα, σου προσφέρει τις καλύτερες δημιουργίες επίπλων σε σύνθετα σαλόνια, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, μικροέπιπλα και σκρίνια σε μια μόνιμη έκθεση στο Σταυρό Αγίας Παρασκευής. Αγοράζοντας τα έπιπλά σου από εκεί, κερδίζει δωρεάν διακοπές στη Σαντορίνη. Ακόμα, 40 επιλεγμένα εργοστάσια επίπλου, μην ξεχνάς, σε περιμένουν και τις Κυριακές. 1000 στροφές πήρε ο τροχός όμως μέχρι να το βρούμε. 1000 στροφές πήρε ο τροχός. Το βρήκα όμως και εμείς είμαστε έτοιμοι να παίξουμε τώρα ποιο. Το δεύτερο puzzle. Το Lux παρουσιάζει το νέο Lux Bath Lotion 2 σε 1. Για πρώτη φορά, ένας μοναδικός συνδυασμός πλούσιου αφρού και πρωτεϊνών γάλακτος θρέφει την επιδερμίδα σας, χαρίζοντας της μεταξένια απαλότητα. Νέο Lux Bath Lotion. Νιώστε τη διαφορά. Χαρείτε την ομορφιά. Εμείς, οι ειδικοί της Ελαΐς, ψάχνουμε σε όλη την Ελλάδα για το καλύτερο παρθένο ελαιόλαδο. Και με τη δοκιμασία του ψωμιού, το επιλέγουμε για το Ελάνθη. Ελάνθη, το παρθένο έξτρα που διαλέξαμε για σας. Τώρα το TV Zapping σας κάνει το δώρο της χρονιάς. Αστρολογία από το Α ως το Ω. Το μεγάλο λεξικό των ζωδίων. Ένα ολοκληρωμένο έργο σε 3 πολυτελείς τόμους. Τα ζώδια και τα μυστικά τους. Το οροσκόπιο του έρωτα. Οι πλανήτες και το μέλλον. Το μεγάλο λεξικό των ζωδίων. Αποκτήστε το συμπληρώνοντας 14 κουπόνια που θα βρείτε στο εξώφυλλο του TV Zapping. Τώρα και κάθε εβδομάδα κάντε zapping στα άστρα και κερδίστε το δώρο της χρονιάς.
Πριν ξεκινήσουμε το δεύτερο puzzle, θα ρίξουμε μια ματιά στους πίνακες των τιμών. Όπως λέμε, 530.000 δραχμές για τον Νίκο, 100.000 δραχμές για τη Λίτσα και άλλες 100.000 δραχμές στον Χρήστο. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το δεύτερο puzzle που ξεκινάει η Λίτσα και θα πω πως είναι η κατηγορία προσδιορισμοί. Προσδιορισμοί είναι πάρα πολύ γνωστή η κατηγορία. 2 λέξεις προσδιορίζουν μια άλλη τρίτη. Όμως, να συνεχίσει ο Χρήστος, διότι με χρεοκοπία δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε τίποτα προς το παρόν. Παρακάτω θα δούμε τι θα γίνει. 2 επί 500. Ξανά ο τροχός στα χέρια σου. Ξανά. Για να δούμε αυτή τη φορά τι θα κάνει ο τροχός που εναλλάσσεται έτσι. Γιατί πλέον το ξέρουμε όλοι ότι οι 500.000 είναι μετρητά δώρο του αντένα. Για 10.000 δραχμές το γράμμα. Φι. Φι. Ένα το φι. Έτσι. Γοργά. Μην χάνετε το χρόνο. Μην τον αφήνετε ανεκμετάλλευτο. Προσπαθήστε να κερδίζετε τα γράμματα που ξέφυγαν. 40.000 δραχμές. Σίγμα. Σίγμα. 2 τα σίγμα. 2 τα σίγμα. Έτσι. Γοργά. Στραμμένη προσοχή σας στον πίνακα. Συγκεντρωμένη. Και πάντα με το χαμόγελο. Και την αισιοδοξία για το καινούριο ποσό που έρχεται τώρα και είναι 30.000 δραχμές το γράμμα. Μη. Μη, όπως με μητέρα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μητέρα για όλους μας βέβαια. Τώρα παίζει ο Νίκος. Υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει τομή στο συγκεκριμένο puzzle. Για να δούμε τώρα τι θα δούμε παρακάτω. Για να δούμε. Γιατί βλέπω έτσι μια περίεργη δυσκολία για 40.000 δραχμές το γράμμα. Ταφ. Ταφ. Ένα το ταφ. Ένα το ταφ. Το άκουσα το ταφ. Και μετά το είδα. Η Κρίστα σας έβγαλε κιόλας το πρώτο γράμμα, που είναι με κόκκινο. Την πρώτη λέξη θα έλεγα. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Κάπα. Καπά. Ένα το καπά. Γοργά, έτσι. Μην περιμένεις, μην αφήσεις τον τροχό να περιμένει, γιατί μπορεί να κουραστεί. Ο τροχός είναι εδώ για να γυρνάει για σας, να αναλάσετε και είναι ακούραστος. Όσο εσείς παίζετε μαζί του για 2 επί 500. 2 επί 500. Ξανά το 2 επί 500. Έρχεται και ξανάρχεται, αλλά δεν μένει. Δεν το βλέπω να μένει. Για να δούμε τι θα δούμε. Έφυγε και πάλι, αλλά δεν πειράζει. Έχει χρόνο να ξανάρθει για 10.000 δραχμές το γράμμα. Κάπα. Καπά! Το έχει πει το κάπα, έφυγε. Η Λίτσα παίζει τώρα. Είδατε. Είδατε που σας είπα πριν. Μην ξεχνάτε τα γράμματα που περάσαν. Να τα θυμάστε γιατί είναι καλό για εσάς. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Ρο. Ρο. 2 τα ρο. Ένα μαύρο και ένα κόκκινο. 2 διαφορετικά. Για 10.000 δραχμές το γράμμα. Πι. Πι. Δεν υπάρχει το πι, παίζει ο Χρήστος. Θυμίζω ότι έχετε τη δυνατότητα να αγοράσετε ένα φωνή ή και περισσότερο. Αυτό θα σας διευκολύνει να δείτε τι θα γίνει παρακάτω. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Νη. Νη, όπως ναύπαχτος. Ένα το νη. Ένα το νη. Χαμογέλασε η Λίτσα που είναι ναύπαχτος. Είσαι από την Αύπακτο. Ναι. Γι' αυτό. 10.000 δραχμές το γράμμα. Λάμδα. Λάμδα. Δεν υπάρχει το λάμδα. Και παίζει ο Νίκος. Από την ωραιότητα την Αύπακτο. Μάλιστα. Και μας το κρύβε η Λίτσα. Μας το κρύβε. Δεν μας είπε. Είπαμε την ωραιότητα την Αύπακτο. Αυτά τα λένε. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Πώς? Γάμα. Γάμα. Ένα το γάμα. Ένα το γάμα. Να θυμάστε ότι σας περιμένουν πάντα τα φωνήεντα. Πάντα περιμένουν εσάς. Και καμιά φορά παραπονιόνται γιατί δεν τα αγοράζει κανείς και λένε εμάς δεν μας θέλει κανείς. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Δέλτα. Δέλτα! Δεν υπάρχει τα δέλτα και παίζει η Λίτσα. Θα έλεγα. Μπορείτε να ρισκάρετε την αγορά ενός. Για 30.000 δραχμές το γράμμα. Φι. Φι! Δεν υπάρχει το φι και παίζει ο Χρήστος. Έτσι γοργά. Γιατί μας δυσκολεύει, τι είναι αυτό που μας δυσκολεύει, δεν το Κρίστα, τι είναι αυτό που μας δυσκολεύει. Δεν κατάλαβα τι είπες. Δεν πειράζει. δεν Το χαμόγελο σου φτάνει. Για 100.000 δραχμές! 100.000 δραχμές μας περιμένουν εδώ και ο Χρήστος. Χ. Χ. Ένα το χ. Ένα το χ. Να αγοράσω φωνήεν. Να αγοράσεις φωνή. Το α. Αλφα. 3 τα αλφα. 3 τα αλφα. 3. Ακούω. Άλλο ένα. Άλλο ένα ποιο. Πες το γρήγορα. Το γιώτα. Γιώτα. 2 τα γιώτα. Γοργά να απαντάτε. Το επόμενο. Τι θα πει στο puzzle. Άλλο ένα. Πες το. Το ε. Δεν υπάρχει το ε. Και παίζει ο Νίκος. Αγοράσω και εγώ φωνή. Θες να αγοράσεις φωνή. Ναι. Ακούω. Όμικρον. Ομικρόν. Ένα το ομικρόν. Και ακούω. Εγώ το puzzle. Αν το ξέρεις. Χαρτί κουζίνας γραφής. Χαρτί, κουζίνας, γραφής. Αυτό είναι το puzzle. Πάρα πολύ σωστά. Το πέτυχε ο Νίκος και έχει 200.000 ο Νίκος
Και κατά συνέπεια κερδίζει το δεύτερο πάζλ που μας λέει ο Αλέξανδρος τώρα τι είναι 200.000 δραχμές. Κλιματιστικό μηχάνημα Aircool. Ιδανικό κλίμα για το χειμώνα και για το καλοκαίρι με την ποιότητα Aircool. Τα κλιματιστικά Aircool Ψήξης Thermants θα τα βρείτε σε όλα τα επιλεγμένα καταστήματα κλιματισμού. Aircool. Τεχνολογία από το μέλλον. Εγώ καταλαβαίνω το παζό. Καλά, κάθε μέρα είναι μάθημα για μένα, είναι τα ελληνικά μου. Εντάξει. Ποτέ δεν είναι αργά και μην νομίζεις, τα πρώτα χρόνια είναι δύσκολα. Μετά φεύγουν όλα. Όλα τους έρχονται. Μην ανησυχείς. Εμείς θα είμαστε εδώ, θα μαθαίνουμε καινούργια γράμματα, καινούργιες λέξεις και θα είμαστε έτοιμοι να παίξουμε ποιο. Με το τρίτο παζό. Αυτό. Τα πιο πολλά απορρυπαντικά μιλάνε για λιπαρούς λεκέδες. Ποιος όμως μπορεί να μιλήσει και για κόκκινο κρασί, φρούτα ή σοκολάτα για τέτοιους δύσκολους χρωματικούς λεκέδες? Το Skip μπορεί. Τώρα το νέο Skip, χάρη στο διπλό του σύστημα δράσης, είναι ακόμα καλύτερο, γιατί αφαιρεί τελείως όχι μόνο τους λιπαρούς, αλλά και τους χρωματικούς λεκέδες. Νέο Skip με διπλό σύστημα δράσης κατά των λεκέδων. Κανένα δεν είναι καλύτερο. 29 κατασκευαστές πλυντηρίων συνιστούν Skip. Αυτοί ξέρουν. Να, τι έρχονται. Μπράβο, Κώστας. Μα τι κάνεις και τον διατηρείς έτσι? Α, εκείνος φροντίζει τον εαυτό του και εγώ τη διατροφή μας. Γι' αυτό διάλεξα το Σολ, το λάδι που βγαίνει από την καρδιά του ήλιου. Είναι ελαφρύ, υγιεινό και πολύ πλούσιο σε πολυακόρεστα. Έτσι τρώμε υγιεινά και χωρίς προβλήματα χολυστερίνης. Ηλιέλαιο Σολ. Το ελαφρύ λάδι γεμάτο υγεία. Η εξωτική μαγεία της Ανατολής σε 12 αγαπημένα τραγούδια. Τυραλάχ φωνάζουν οι σκλάβες. Κατερίνα Κόρου, τα εξωτικά. Αχ και να σίγα αυτή τη νύχτα. Ένα αλλιώτικο μουσικό ταξίδι με τη μοναδική ερμηνεία της Κατερίνας Κόρου. Και μένει μόνη. Κατερίνα Κόρου, τα εξωτικά. Δίσκος, κασέτα, CD από την Alpha Me Records. Μπορώ να έχω 10 λεπτά από τη ζωή σου? Σε 10 λεπτά ο οργανισμός παράγει 350 κυβικά εκατοστά αίμα. Τόσο χρειάζεται μία αιμοδοσία. Αιμοδοσία. Δεν δίνεις το αίμα σου. Δίνεις 10 λεπτά από το χρόνο σου. Top, νοστίμο ξύδι για το φαγητό. Είναι μονάχα το ξύδι top. Ξύδι Top. Από διαλεκτό σταφύλι. Puzzle το τρίτο και η κατηγορία αυτού επάγγελμα εργαλείο. Καινούργια κατηγορία είναι πάρα πολύ απλό. Όπως χτίστης, ας πούμε, μυστρή. Ξεκάθαρο και πολύ απλό. Να δούμε όμως τα ποσά στους πίνεξ. 730.000 δραχμές ο Νίκος. 160.000 δραχμές η Λίτσα και 260.000 ο Χρήστος. Τρίτον το puzzle, ο Χρήστος παίζει. Ξεκινάει ο τροχός από τα χέρια σου. Έτσι, μπράβο. Σωστά, γοργά, καλή επιτυχία, καλή αρχή και σε αυτό το puzzle. Να δούμε τι θα μας φέρει. Και τώρα θα μας πεις για 30.000 δραχμές το γράμμα. Το σίγμα. Σίγμα, 3 τα σίγμα. 1, 2, 3. Και η Χρήστα με μία εκείνη έριξε 3 σίγμα. Με ένα χαμόγελο όπως πάντα. Για να δούμε. Για 40.000 δραχμές το γράμμα. Ταφ. Ταφ. Είναι το ταφ. Σαν να τροχώ στα χέρια του Χρήστου. Και βλέπουμε εδώ. Και να δούμε τι θα δούμε. Έφυγε, μπράβο, για 40.000 δραχμές το γράμμα. Ρο. Ρο. 2 τα ρο. Και βλέπουμε, έχουν βγει αρκετά γράμματα. Θα θυμίσω και πάλι τη δυνατότητα της αγοράς για ένα φωνή ή και περισσότερα για 40.000 δραχμές το γράμμα. Λάμδα. Λάμδα. Ένα το λάμδα. Ένα το λάμδα, συνεχίζουμε. Άρχισαν να φαίνονται πολλά γράμματα. Επάγγελμα, εργαλείο, υπενθυμίζω η κατηγορία. 20.000 δραχμές το γράμμα. Νι. Νι, όπως νύχτα. Δεν υπάρχει. Και εδώ θα κάνουμε ένα ταχύ γύρο. Επεμβαίνω εγώ πλέον τώρα. Γυρνάω τον τροχό εγώ και θα παίξουμε με το ποσό που θα σταθεί μπροστά στον Νίκο. Με αυτό το ποσό θα παίξει τώρα ο Νίκος για 40.000 δραχμές. Κάπα. Κάπα. Ένα το κάπα, 2 τα κάπα. 1 και 1-2. Κοντά στην Κρίστα, χωρίς μετακίνηση. Συνεχίζεις. Να πω το puzzle. Ξέρεις το puzzle? Ναι. Να το ακούσω. Κυπουρός Καλιστήρι.
Κύπουρος, σκαλιστήρι. Αυτό είναι το puzzle. Με μία κίνηση γοργή, σίγουρη και σταθερή βρήκε το puzzle. Κύπουρος, σκαλιστήρι και βλέπουμε εδώ ότι με 180.000 δραχμές, όμως με 250.000 δραχμές κερδίζει το puzzle ο Χρήστος. Και μας λέει τα δώρα ο Αλέξανδρος. Jolly Chef, Grand Chef, Twin Chef από την εταιρεία Βασιλιάς, αντιπρόσωπος των μεγαλύτερων οίκων με την πρωτοποριακή συσκευή σιδερώματος Τιρέλα. Ευκολία στο σιδέρωμα με παροχή ατμού οριζόντια και κάθετα. Ακόμα συσκευές, μικροσυσκευές ιδανικές για την κουζίνα και τέλος θερμαντικά σώματα Johnson και η μεγάλη της απορροφητικότητας σκούπα Aspirlava Train Uno. Στιρέλα Johnson Aspirlava από την Βασιλιάς ΑΕ. Ευχαριστούμε. Και εδώ τώρα απομένει να ρίξουμε μια ματιά στον πίνακα των τιμών για να δούμε ποιος συνεχίζει. 910.000 δραχμές ο Νίκος. 160.000 δραχμές η Λίτσα και 510.000 δραχμές ο Χρήστος. Bonus game δικαιούται ο Νίκος. Ο Νίκος παίρνει στο bonus game. Εδώ θα αποχαιρετήσω τη Λίτσα. Θα της ευχηθώ καλή επιτυχία στα επόμενα παιχνίδια. Καλή επιτυχία στη συνέχεια. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια προς το παρόν και καλή επιτυχία στο bonus game που θα παίξουμε αμέσως τώρα. Εσείς εντωμεταξύ από το σπίτι γράψτε Κηφισίας 1012 151-25 Μαρούσι. Περιμένουμε το γράμμα σας. Ακόμα μια χρονιά ο Αντένα διοργανώνει την ωραιότερη βραδιά της χρονιάς, το διαγωνισμό ομορφιάς Star Ελλάς 94. Σας περιμένουμε λοιπόν 4 Απριλίου, 9:45 το βράδυ, όπου θα διεκδικήσουμε τον τίτλο της ωραιότερης Ελληνίδας. Εδώ είμαστε στο bonus game με τον Νίκο, σίγουρο, χαμογελαστό, αισιόδοξο, να περιμένει τα πάντα. Και εμείς περιμένουμε επιτυχίες από τον Νίκο και από τον Αλέξο να μας πει τα δώρα που διεκδικεί ο Νίκος. Νέο Nissan Sunny MPI, νέα πραγματική δύναμη. Τώρα το νέο Nissan Sunny με multi-point injection που τον αναδεικνύει κορυφαίο στην κατηγορία του. Νέο Nissan Sunny MPI, πολυτέλεια με σπορ επιδόσεις. 87 ύπη στα 1400 κυβικά και 102 ύπη στα 1600 κυβικά. Νέο Nissan Sunny MPI, τώρα με ισχυρές πλευρικές μπάρες στις πόρτες και φαρδίτερα λάστιχα για ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια. Νέο Nissan Sunny MPI, τώρα κορυφαίες επιδόσεις αλλά και μεγαλύτερη οικονομία. Ακόμα. Η ErgoStars ΑΕ προσφέρει μια στερεοφωνική τηλεόραση 21 inch Samsung με επίπεδη οθόνη και με ενσωματωμένο video recorder. Mini Hi-Fi Samsung με CD, διπλό κασετόφωνο, ραδιόφωνο και πλήρως τηλεχειριζόμενο. Δίπορτο ψυγείο Samsung 16 κυβικών ποδών Frost Free με ξεχωριστούς θερμοστάτες για συντήρηση και κατάψυξη, γυάλινα ράφια και αθόρυβη λειτουργία. Τέλος, φούρνος μικροκυμάτων Samsung 29 λίτρων με περιστρεφόμενο δίσκο και ψηφιακές ενδείξεις. 4 δώρα Samsung αξίας 850.000 από την επίσημη αντιπροσωπεία για Ελλάδα και Κύπρο ErgoStars ΑΕ. Υπάρχει όμως και ένα ταξίδι. Το γραφείο ταξιδίων Heronia Travel προσφέρει ένα ταξίδι 7 ημερών για 2 άτομα στο Παρίσι και διαμονή σε ξενοδοχεία 3 αστέρων. Heronia Travel, τα καλά του ταξιδιού. Καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία και από εμάς. Και όλα αυτά τα εκπληκτικά, τα φανταστικά δώρα, τα ταξίδια, το ψυγείο, τα κλείσαμε, τα συμπιέσαμε και τα βάλαμε εδώ μέσα. Όπως βλέπεις, εγώ προσπαθώ να τα ανακατέψω, να σε μπερδέψω, για καλό όμως, για να διαλέξεις ένα από αυτούς τους 3 υπέροχους μαγικούς τροχούς. Θα πάρω αυτό. Αυτό θα το κρατήσεις προς το παρόν στα χέρια, σου πω πως η κατηγορία είναι σταυρόλεξο. Εσύ επομένως να μου πεις 4 σύμφωνα και 1 φωνή. Σ' ακούω. Ταφ. Ταφ. Σίγμα. Σίγμα. Κάπα. Κάπα. Ρο. Ρο. Και αλφα. Και αλφα. Παρακαλώ την Κρίστα να μας δείξει τα γράμματα. Τα γράμματα είναι αυτά. Η κατηγορία σταυρόλεξο και έχεις 15 δευτερόλεπτα από τώρα να μας πεις το puzzle. Χαρά, ευτυχία. Ευτυχία, χαρά. Ευτυχία, χαρά! Ευτυχία, χαρά! Έξοχα! Έξοχος! Καταπληκτικός ο Νίκος! Καταπληκτικό! Ευτυχία, χαρά! Καταπληκτικό! Συγχαρητήρια! Συγχαρητήρια! Να δούμε τι έχει κερδίσει ο Νίκος. Για να δούμε... Το αυτοκίνητο! Το αυτοκίνητο κέρδισε ο Νίκος! Καταπληκτικό! Το αυτοκίνητο ο Νίκος! Καταπληκτικά! Μπράβο! Μπράβο στον Νίκο! Μπράβο! Έξοχα! Έξοχα! Από εμάς, καλή σας νύχτα! Να είστε πάντα καλά! Γεια σας! Γεια σας! Να δούμε λοιπόν τι κέρδισε ο Νίκος. Νέο Nissan Sunny MPI, νέα πραγματική δύναμη. Τώρα το νέο Nissan Sunny με multi-point injection που τον αναδεικνύει κορυφαίο στην κατηγορία του. Νέο Nissan Sunny MPI, πολυτέλεια με σπορ επιδόσεις. 87 ύπη στα 1400 κυβικά, 102 ύπη στα 1600 κυβικά. Νέο Nissan Sunny MPI, τώρα με ισχυρές πλευρικές μπάρες στις πόρτες και φαρδίτερα λάστιχα για ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια. Νέο Nissan Sunny MPI, τώρα κορυφαίες επιδόσεις και μεγαλύτερη οικονομία.